θέμα, αλλά δεν το έχουμε κατανοήσει ακριβώς. Σημαίνει ότι όλες οι επισημάνσεις που είχα γίνει από τους παροχείς, είτε αυτοί ήταν ιατροί είτε φαρμακοποιοί, σιγά σιγά τροχιοδρομούνται έτσι ώστε να επιληθούν μέσα από τις αναβαθμίσεις του συστήματος, οι οποίες θα γίνονται περίπου κάθε 15 ημέρες. Οι συγκεκριμένες αναβαθμίσεις αφορούν πράγματα που είχαν εντοπιστεί από την πρώτη μέρα της εφαρμογής του ΓΕΣΥ, όπως από τους γιατρούς. Για παράδειγμα, είχε επισημανθεί ένα πρόβλημα σε σχέση με τη συνδεσιμότητα των ιατρών, το οποίο έχει επιληθεί. Είχαν επισημανθεί κάποια θέματα σε σχέση με τις ποσότητες στη συνταγογράφηση των φαρμάκων που δημιουργούσαν κάποια προβλήματα στα φαρμακεία. Και αυτόν είχε διαπιστωθεί υπερσυνταγογράφηση, δηλαδή. Είχε διαπιστωθεί ότι το σύστημα, όταν υπολόγιζε τις ποσότητες των φαρμάκων, το αποτέλεσμα ήταν να υπολογίζονται μεγαλύτερες ποσότητες που έπρεπε να εκτελεστούν στα φαρμακεία από ό,τι πραγματικά χρειαζόταν. Οπότε αυτό έχει διορθωθεί. Διορθώθηκε με ποιο τρόπο? Υπάρχει οροφή στη χρήση φαρμάκου Όχι, δεν έχει μπει κανένας περιορισμός. Απλά έχει γίνει εσωτερικά στο σύστημα ένας υπολογισμός έτσι ώστε να υπολογίζεται σωστά. Δηλαδή εκεί που υπολογίζονταν για 30 μέρες η ποσότητα, τώρα υπολογίζεται για 28 ημέρες, που είναι και η ποσότητα που είναι στα περισσότερα σκευάσματα, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να παίρνει και δεύτερο κουτί κάποιος για κάθε μήνα και να αναγκάζονται και οι φαρμακοποιοί να χορηγούν περισσότερα κουτιά από ό,τι χρειάζονται. Όταν οι φαρμακοποιοί, οι εκπρόσωποι των φαρμακοποιών έλεγαν τις προηγούμενες 2-3 μέρες ότι έχει παρατηρηθεί υπερσυνταγογράφηση, τι σημαίνει? Το ένα, νομίζω, αναφερόταν σε αυτό το θέμα με τις ποσότητες, το οποίο έχει λυθεί. Το άλλο ήταν το γεγονός ότι πολλοί συμπολίτες μας έσπευσαν στους προσωπικούς ιατρούς για να πάρουν τα φάρμακα τους, εν όψη του ότι περίμεναν για αρκετό διάστημα να ξεκινήσει η εφαρμογή του ΓΕΣΥ για να πάνε στους προσωπικούς γιατρούς. Και γι' αυτό, στα πλαίσια αυτά, και ο οργανισμός σταδιακά αρχίζει να εφαρμόζει την εφαρμογή συγκεκριμένων κριτηρίων σε σχέση με την συνταγογράφηση των φαρμάκων, δηλαδή ποιες ειδικότητες γιατρών μπορούν να συνταγογραφούν συγκεκριμένα σκευάσματα ή και κάποια κριτήρια σε σχέση με το πότε ένας δικαιούχος δικαιούται να πάρει έναν συγκεκριμένο φάρμακο, τα οποία είναι κριτήρια τα οποία πρέπει να υπάρχουν σε ένα σύστημα υγείας, τόσο για την προστασία του συστήματος του ιδίου, αλλά και στο τέλος της ημέρας και της υγείας των ιδίων των δικαιούχων. Κύριε Τρόπη, ρωτάω ο κόσμος ότι πλέον με τα ραντεβού στους προσωπικούς γιατρούς, εκεί που εξυπηρετούνταν πιο γρήγορα από τον γιατρό τους, καθυστερούν να εξυπηρετηθούν τώρα. Έτσι θα συμβαίνει με το ΓΕΣΥ? Ευελπιστούμε ότι αυτό θα ομαλοποιηθεί. Δηλαδή, ήταν αναμενόμενο ότι τις πρώτες εβδομάδες του ΓΕΣΥ αυτό το φαινόμενο θα παρουσιαζόταν. Δηλαδή, ο κόσμος ανέμενε πάρα πολύ καιρό, χρόνια, την εφαρμογή του ΓΕΣΥ. Οπότε, πολλοί την πρώτη εβδομάδα και ενδεχομένως και αυτήν την εβδομάδα έτρεξαν στους προσωπικούς γιατρούς. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει. Καλά, γιατί να τρέξουν όμως, αν δεν έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας? Ενώ βοηθήστε με να το καταλάβω λίγο αυτό. Πολλοί, για παράδειγμα, μπορεί να περιμένουν. Πολλοί, για παράδειγμα, μπορεί να περίμεναν να τρέξουν να πάρουν τα φάρμακά τους, παρόλο που μπορεί να είχαν και κάποια αποθέματα φαρμάκων, αλλά έτρεξαν. Άλλοι έτρεξαν για να πάνε να γνωρίσουν τους προσωπικούς τους γιατρούς. Όλα αυτά ήταν φυσιολογικό, ειδικά στους γιατρούς οι οποίοι έχουν μεγάλων αριθμών δικαιούχων στον κατάλογο τους, να δημιουργήσουν κάποια συφόρηση στα ιατρεία των προσωπικών γιατρών, για την οποία εμείς καλούμε τόσο τους δικαιούχους να δείχνουν κάποια υπομονή, διότι και οι γιατροί είναι άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να τους εξυπηρετήσουν, αλλά να δείχνουν κάποια κατανόηση για να βολευτεί και το πρόγραμμα του ίδιου του γιατρού, αλλά και από την άλλη τους γιατρούς, εκεί όπου υπάρχουν επίγοντα περιστατικά, να αξιολογούν την κατάσταση, να τα βλέπουν για να μην υπάρχουν καθυστερήσεις. Εκτιμούμε ότι αυτό θα εξομαλυθεί σύντομα, δηλαδή φαίνεται και από τον αριθμό των επισκέψεων ότι κάπου πάμε να σταθεροποιηθούμε και σιγά σιγά θα αρχίσει και μια πτωτική τάση, έτσι ώστε τα πράγματα πλέον να είναι ομαλά. Δηλαδή και ο αριθμός των ραντεβού των προσωπικών ιατρών σε καθημερινή βάση σιγά σιγά θα πάει στα επίπεδα που ήταν και πριν την εφαρμογή του. Είναι το ΓΕΣΥ ένα σύστημα το οποίο υπόκειται στους νόμους της αγοράς? Φυσιολογικά, ναι. Με ποιο τρόπο? Από τη στιγμή που η επιλογή είναι πάνω στον δικαιούχο να επιλέξει τον προσωπικό του γιατρό, στο συγκεκριμένο παράδειγμα που είπατε προηγουμένως, αν για παράδειγμα βλέπει ότι δεν εξυπηρετείται από τον προσωπικό του γιατρό, έχει την επιλογή του να τον αλλάξει. Συνεπώς, εμείς αναμένουμε ότι αυτά θα ομαλοποιηθούν μέσα από την εμπειρία. Ο κόσμος δηλαδή θα δει
εκεί οι ιατροί μπορούν να τον εξυπηρετήσουν καλύτερα και θα απευθυνθεί σε εκείνους, έτσι ώστε να μοιράζεται και καλύτερα ο φόρτος εργασίας ανάμεσα στους διάφορους παρόχους. Υπάρχει ένα σχόλιο ότι κάποιοι γιατροί έχουν 1.000 ασθενείς και κάποιοι 100. Αυτό είναι αλήθεια. Κάποιοι έχουν 2.500, κάποιοι έχουν πολύ λιγότερους. Είναι με βάση την προτίμηση του κόσμου. Επιλέγηκαν, εντάχθηκαν στον κατάλογο. Εκεί όπου εντοπίζονται κάποια προβλήματα στο αρχικό στάδιο, όπως έχω πει, θα ήταν καλό να υπάρχει κάποια υπομονή και από τους γιατρούς αλλά και από τους δικαιούχους μέχρι να εξομαλυνθεί η κατάσταση. Και εμείς πιστεύουμε ότι ναι, με την πάροδο, θα έλεγα, των πρώτων μηνών, θα επέλθει μια ισορροπία. Εάν κάποιος όμως, ρωτάει ένας τηλεθεατής, δεν είναι ευχαριστημένος επειδή ακριβώς γίνεται αυτή η ουρά, η αναμονή, ναι, που λέμε, την οποία είχε το δημόσιο μέχρι τώρα και mm-hmm. φαίνεται ότι μετακυλείται στους προσωπικούς ιατρούς αυτή η αναμονή. Και θέλει να τον αλλάξει το γιατρό, γιατί δεν τον βλέπει όταν πρέπει να τον δει ή όταν ο ίδιος δεν αισθάνεται καλά. Θα πρέπει να περιμένει 6 μήνες. Κοιτάξτε, αυτό που προβλέπεται στο σχεδιασμό είναι να περάσουν οι 6 μήνες και η λογική ήταν για να υπάρχει και χρόνος να τον γνωρίσεις τον προσωπικό σου γιατρό, να μπορέσει να σε παρακολουθήσει κλπ. Αν όμως όντως το πρόβλημα εντοπίζεται από τα αρχικά στάδια, μπορεί ο δικαιούχος να ζητήσει από τον προσωπικό του γιατρό να τον αποδεσμεύσει από τον κατάλογο του, εφόσον και ο ίδιος ενδεχομένως έχει τόσο φόρτο που είναι κάτι που θα τον διευκόλυνε και τον ίδιο τον γιατρό να αποδεσμεύσει κάποιους από τους δικαιούχους οι οποίοι το ζητούν, να γίνει η αποδέσμευση και ο δικαιούχος να μπορέσει στη συνέχεια να εγγραφεί στον κατάλογο κάποιου άλλου γιατρού που κρίνει ότι μπορεί να τον εξυπηρετήσει καλύτερα. Να ακούσουμε τον κύριο Νικόλα που περιμένει στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Νικόλα, καλό μεσημέρι. Κύριε Νικόλα, μας ακούτε? Γεια σας. Γεια σας. Σας ακούμε. Υπάρχει ένα πρόβλημα και θέλω να μας το απαντήσει ο καλεσμένος σας. Ναι, σας ακούω. Έχουμε μια κοπέλα από την Ινδία, εδώ και 5 χρόνια στην Κύπρο. Πληρώνουμε κοινωνικές ασφαλίσεις όλα. Και ο άντρας της εδώ, και αυτός πληρώνει. Και τώρα πληρώνουν και οι δύο γεσί. Έχουν ένα μωρό, 2 χρονών. Σήμερα πια για να το γράψουν, είπαν μας, δεν μπορούν να το γράψουν, αν δεν πάρουμε καθήκον από το immigration. Πήγαμε στο immigration και μας είπαν στο immigration δύο πράγματα. Να κάνουμε ασφάλεια του μωρού, ασφάλεια υγείας του μωρού, η οποία στοιχίζει 130-150 ευρώ, και να την πάρουμε κοντά τους και να πάρουμε και εγγυητική, η οποία εγγυητική από την τράπεζα, άλλα 1.000 ευρώ. Και πέστε μου εσείς, γιατί θα ζητούν τούτα τα δύο πράγματα για να γράψουν ένα μωρό 2 χρονών που το πήραμε στο Μακάριο νεκτές, και δεν το δεχτήκαν να το εξετάσουν, γιατί μας είπασαν δεν μπορούμε να το εξετάσουμε το μωρό, γιατί είναι γραμμένο στο γεσί. Αυτό καταρχάς δεν μπορεί να... Το έχουμε συζητήσει και στο παρελθόν, έτσι δεν είναι, απαγορεύεται να μην εξετάσουν ένα μωρό επειδή δεν είναι στον κατάλογο του γεσί. Έναν οποιονδήποτε ασθενή. Έχει δηλώσει ο ΚΙΠΗ ότι ακόμα και κάποιος να μην έχει γραφεί στο γεσί για αυτά τα προσωρινά προβλήματα που υπάρχουν μέχρι την έκδοση των σχετικών πιστοποιητικών, ότι δεν θα διώχνουν οποιοδήποτε δικαιούχο, θα τον εξυπηρετούν και μετά θα φεύγει από τα κρατικά μας ηλευθερία. Αυτόν τουλάχιστον έχει πει επίσημα και ο ίδιος ο Υπουργός, αλλά και οι εκπρόσωποι του ΚΙΠΗ. Θα πρέπει να την καταγγείλετε, κύριε Σταύρο. Να σας πω κάτι. Μας εστίλασαν στο ΓΕΣΥ. Φύγαμε από το Μακάριο, πήγαμε στο ΓΕΣΥ, τους το είπαμε, μου λέει δεν μπορούμε, πρέπει να πάτε στο immigration να μας φέρετε το χαρτί, το κίτρινο. Ακούστε. Πήγαμε στο immigration, έχει από αυτές που τρέχουμε, πήγαμε στο immigration και τι μας είπαν, μετά από πολύ παράπονο και πολύ καυκάν από το πρωί, τώρα το έχω τελειώσει. Απέκει. Μου είπανε, πάει να κάνεις, να πεις στις κοπέλες να κάνει ασφάλεια, η οποία είναι 1.000 ευρώ στην τράπεζα, να μας τη φέρει και να κάνει και ασφάλεια υγείας. Και του λέω, όταν κάνει ασφάλεια υγείας, τι ανάγκη έχει να πεις το γεσί. Λέει μου, κύριε, πρέπει να φέρεις του τα δύο χαρτιά και μια πιστοποίηση που σέναν ότι μένουν στη σπίτι σου. Τίποτε άλλο. Και περιμένω μια απάντηση, ναι, αν θα ισχύει το πράγμα, ή θα σας πει τώρα ο κύριος Στρόπης, απλώς να σας πω ότι σε περίπτωση που πάτε το παιδί στο Μακάριο νοσοκομείο ή οποιοδήποτε ενήλικα σε οποιοδήποτε δημόσιο νοσηλευτήριο και δεν σας εξετάσουν και δεν σας καλύψουν, είναι υπόθεση που πρέπει να την καταγγείλετε, γιατί είναι παράνομο.
Επίσης, ο ΟΚΙΠΗ έχει ανακοινώσει ότι καλύπτει όλους τους υπήκοους τρίτων χωρών και ευρωπαϊκών χωρών, επειδή δεν μπορούν να εγγραφούν στο σύστημα από σφάλμα του συστήματος. Και όχι επειδή δεν θέλουν, λόγω αυτής της τυπικής διαδικασίας. Ναι. Οπότε αυτή την υπόθεση να την καταγγείλετε, κύριε Σταύρο. Ναι. Και τώρα να πάρετε την απάντηση σε σχέση με το άλλο το ζήτημα από τον κύριο Τρόπη. Όσον αφορά. Να καταγγείλω την υπόθεση του νοσοκομείου, καταλάβω. Την άλλη υπόθεση. Την άλλη υπόθεση θα σας δώσει τώρα απάντηση ο κύριος Τρόπης για την άλλη ευχαριστώ. Υπόθεση. Μακάρα είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Όσον αφορά το θέμα της ασφάλειας, είναι γεγονός ότι υπάρχει μια περίοδος τώρα που αναγκαστικά πρέπει να υπάρχει και η πρέπει να υπάρχει αυτή η ιδιωτική ασφάλιση η οποία απαιτείται για τις οικιακές βοηθούς, διότι προφανώς καλύπτει και κάποια πράγματα τα οποία δεν καλύπτονται από το ΓΕΣΥ. Δηλαδή το ΓΕΣΥ καλύπτει στην πρώτη του φάση την εξωνοσοκομιακή περίθαλψη. Οπότε σταδιακά αυτό θα εκλείψει. Είναι κάτι που έχουμε θέσει ενώπιον του Υπουργείου Εσωτερικών. Αυτή την ανάγκη δηλαδή που σιγά σιγά θα εκλείψει να υπάρχει και ιδιωτική ασφάλιση εφόσον τα άτομα αυτά είναι δικαιούχοι του συστήματος. Διότι όντως με βάση το νόμο του ΓΕΣΥ, οι οικιακές βοηθοί οι οποίοι βρίσκονται νόμιμα στην Κύπρο μπορούν να εγγραφούν στο σύστημα. Άρα θα πρέπει οποιοδήποτε από τρίτη χώρα, δεν είναι μόνο οποιοδήποτε βρίσκεται στην Κύπρο από τρίτη χώρα ή κοινοτικός, είτε κοινοτικός είναι είτε από τρίτη χώρα. Είναι δικαιούχος όταν μένει μόνιμα. Ναι, σίγουρα όταν έχεις μόνιμα τη διαμονή σου εδώ, μπορείς να είσαι δικαιούχος. Ναι. Και όταν έχεις βίζα εργασίας. Ναι, η διαφοροποίηση με τις τρίτες χώρες είναι ότι αν είσαι από τρίτη χώρα, για να μπορείς να γραφείς στο ΓΕΣΥ, πρέπει να έχεις εξασφαλίσει δικαίωμα ανίσθησης μεταχείρισης με βάση τη νομοθεσία για την κοινωνική ασφάλιση. Δηλαδή ουσιαστικά να εργάζεσαι. Mm. Οπότε αν εργάζεσαι, μπορείς να γραφείς και στο ΓΕΣΥ. Καλά, να ρωτήσω κάτι. Ναι. Είναι τώρα έχει βγει αυτός ο νόμος. Δηλαδή πριν που δεν είχαμε ΓΕΣΥ, δεν ήταν ασφαλισμένα τα πρόσωπα αυτά. Γιατί ζητείτε τώρα επιπρόσθετη ιδιωτική ασφάλεια? Η ιδιωτική ασφάλεια αυτή είναι κάτι που ζητούνταν από πάντα. Δηλαδή, πριν την εφαρμογή του ΓΕΣΥ, υπήρχε η ανάγκη κάποιος να έχει αυτή την ιδιωτική ασφάλιση για να μπορέσει να έρθει στην Κύπρο να εργαστεί ως οικιακός βοηθός. Ναι. Και προφανώς την έχει για να μπορέσει να έρθει. Ναι. Φαίνεται όμως ότι στη διαδικασία. Οι ενήλικες την έχουν, το παιδί θέλουν να ασφαλίσουν τώρα. Και το παιδί είναι δικαιούχος, θα είναι εξαρτώμενο εφόσον οι γονείς είναι δικαιούχοι του συστήματος. Και το παιδί είναι δικαιούχο. Θα εγγραφεί και το παιδί. Ναι. Και πρέπει και το παιδί όμως να ασφαλιστεί. Στο ΓΕΣΥ. Όχι, αυτοί που ασφαλίζονται. Δεν γνωρίζω, είναι το παγιόν το καθεστώς αυτό με τις ιδιωτικές ασφάλειες. Αυτό που γνωρίζω είναι ότι σαν δικαιούχοι του ΓΕΣΥ θα είναι όλη η οικογένεια. Και οι γονείς και το παιδί. Σε ποιο τηλέφωνο μπορεί να πάρει ο κύριος Σταύρος? Μπορεί να πάρει, όσον αφορά τα διαδικαστικά του οργανισμού, μπορεί να πάρει στο 17.000 ή και στον ίδιο των οργανισμών, αν χρειαστεί. Για τα θέματα όμως του Υπουργείου Εσωτερικών θα πρέπει να αποταθεί στις αρμόδιες υπηρεσίες εκεί του Υπουργείου Εσωτερικών. Μάλιστα. Για την ιδιωτική ασφάλιση. Κύριε Σταύρο, αν δεν βγείτε άκρη, να ξαναπάρετε εμάς για να δούμε πώς θα βρούμε την άκρη. Να ακούσουμε τον κύριο Νικόλα. Κύριε Νικόλα, καλό μεσημέρι. Καλή μεσημέρι. Σας ακούμε. Ναι. Εγώ θέλω να βάλω κάποια ερωτήσεις ότι είμαστε δικαιούχοι μέχρι σήμερα ως παθόντες τραυματίες του πολέμου, παραδείγματος χάρη. Και είμαστε δικαιούχοι δωρεάν ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης. Έτσι γράφει και η Κώστα μας πάνω, όλα δωρεάν. Τώρα πάμε στο νοσοκομείο και λέει μας ότι θα πληρώνεις φάρμακα, θα πληρώνεις εγώ άλλες εξυπηρετήσεις. Αυτό θα ισχύει έτσι πραγματικά. Εγώ χτες έπια στο γιατρό και μου έδωσε χαρτί για να παίρνω φάρμακα που το ιδιωτικά φαρμακεία και είναι για δύο φάρμακα, τρία φάρμακα, θα παίρνεις 5 ευρώ το μήνα, λέει μου. Ενώ την τρίτη αιτία και μου έγραψε φάρμακα και ήταν όλα δωρεάν. Δεν πληρώσα τίποτα, ούτε γραφές, ούτε δεν πληρώνουμε. Έτσι είναι το που πληρώνουμε. Να μας πει λοιπόν ο κύριος Τρόπης τι θα ισχύει για τους τραυματίες πολέμου. Είναι μια κατηγορία η οποία εξαιρούνται από την καταβολή συμπληρώμων στα πλαίσια του ΓΕΣΥ. Είναι μια από τις κατηγορίες που εξαιρούνται όπως εξαιρούνται και με το προηγούμενο. Άρα δεν πρέπει να πληρώνει. Σύστημα δεν πρέπει να πληρώνει, όμως πρέπει να γίνει η διαδικασία για να χαρακτηριστεί μέσα στο σύστημα ως εξαιρούμενος. Και αυτή η διαδικασία
Έχουμε ήδη εκδώσει μια ανακοίνωση. Μπορεί να κάνει αίτηση ο κύριος Νικόλας να προσκομίσει ενδεχομένως κάποιον πιστοποιητικό που χρειάζεται και θα τον περάσουμε εμείς μέσα στο σύστημα, έτσι ώστε από εκείνη την ώρα, όποιες υπηρεσίες πάει να λάβει, το σύστημα αυτόματα να βλέπει ότι όταν πρόκειται για το συγκεκριμένο δικαιούχο, να βγάζει πάντοτε μηδέν στις συμπληρωμές. Για να μην χρειάζεται. Πού πρέπει να την κάνει την αίτηση? Στον οργανισμό. Αυτή κύριε Νικόλα, θα πρέπει να πάρετε τη σχετική αίτηση στον Οργανισμό Ασφάλισης Υγείας, λοιπόν. Δεν ισχύουν αυτό που σας είπαν ότι θα πρέπει να έχετε συμπληρωμές. Τι γίνεται με τους χρόνιους ασθενείς? Οι χρόνιοι ασθενείς εννοείται ως προς την προσβασιμότητά τους ή ως προς τις συμπληρωμές? Ως προς τις συμπληρωμές. Ως προς τις συμπληρωμές έχουν όλοι μία οροφή, όλοι οι πολίτες. Ο γενικός πληθυσμός έχει μία οροφή 150 ευρώ ετησίως. Όταν όμως πρόκειται για ευάλωτες ομάδες όπως είναι οι χαμηλοσυνταξιούχοι, όλα τα παιδιά μέχρι την ηλικία των 21 ετών και οι λήπτες του ελάχιστου εγκυμένου εισοδήματος, η οροφή αυτή κατεβαίνει στα 75 ευρώ ετησίως. Οπότε υπάρχει μια προστασία από αυτά τα μικρά ποσά, ανάλογα ουσιαστικά με το αν είσαι ευάλωτη ομάδα ή όχι. Όταν θέλω δύο σκευάσματα, λέει ο κύριος Γρηγόρης, το μήνα, με συνταγογραφούμενα, τι θα πληρώσω για επαναλαμβανόμενη συνταγή? Θα πήγαινα 6 φορές στο γιατρό μου? Όχι. Οι επαναλαμβανόμενες συνταγές ακριβώς βγαίνουν για να μην χρειάζεται να πηγαίνουμε 6 φορές στο γιατρό μας. Ισχύουν για 6 μήνες. Απλώς πρέπει να χρειάζεται να πηγαίνουμε τουλάχιστον μια φορά το μήνα στο φαρμακείο. Δηλαδή δεν μπορώ να πάω την πρώτη φορά και να πάρω απόθεμα για 6 μήνες. Και αυτό είναι για. Όταν θέλει δύο σκευάσματα το μήνα, τι θα πληρώνει? Η συμπληρωμή είναι ένα προϊόν, δεν είναι ανασυσκευασία. Δηλαδή, αν η ποσότητα που γράφει εκεί για το συγκεκριμένο φάρμακο είναι 2 κουτιά, εγώ πάλι 1 ευρώ θα πληρώσω, δεν θα πληρώσω 2 ευρώ. Διότι η συμπληρωμή και είναι. Για τα 2 κουτιά. Και για τα 2 κουτιά θα πληρώσω 1 ευρώ. Άρα είναι ανασυνταγή, για να το κατανοήσουμε. Όχι ανασυνταγή, αναπροϊόν. Αναπροϊόν. Δηλαδή, αν είναι ίδια, δύο ίδια δηλαδή φάρμακα. Όχι. Δεν το έχουμε καταλάβει. Δεν είναι ένα κουτί. Δηλαδή, μπορεί να μου γράψει ένα φάρμακο το οποίο να χρειάζεται να πάρω 2 κουτιά. Βάσει τη δοσολογία τη ποσότητα, να χρειάζεται να πάρω 2 κουτιά. Εγώ, η συμπληρωμή που θα πληρώσω είναι 1 ευρώ. Ναι. Το ερώτημα είναι όμως αν είναι δύο σκευάσματα, δηλαδή δύο φάρμακα. Αν είναι δύο διαφορετικά φάρμακα, είναι ανασκεύασμα. Ναι. Αναπροϊόν, ανασκεύασμα. Ένας τηλεθεατής λέει έχει ραντεβού το Δεκέμβριο στο Γενικό Νοσοκομείο σε ειδικό γιατρό. Ναι. Ευρωλόγο συγκεκριμένα μας λέει. Τι θα πληρώσει και έχει συνταγές δίμηνες μέχρι το Δεκέμβριο. Τι θα γίνει με το φαρμακείο τώρα? Οι επαναλαμβανόμενες συνταγές που είχε εκδώσει το δημόσιο πριν την εφαρμογή του ΓΕΣΥ μπορούν να εκτελούνται κανονικά μέχρι και τις 31 Αυγούστου. Μετά τις 31 τι θα γίνει? Μετά τις 31 θα πρέπει να πάρει μια καινούργια επαναλαμβανόμενη συνταγή από κάποιο γιατρό του ΓΕΣΥ, την οποία θα μπορεί να εκτελέσει για τους επόμενους 6 μήνες από το φαρμακείο της γειτονιάς του. Θέλω να ακούσουμε τον κύριο Αντώνη, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Αντώνη, καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Σας ακούμε. Έχω να κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Εγώ επειδή στον προσωπικό μου γιατρό μου έγραψε ένα φάρμακα. Επειδή στο φαρμακείο, θα πω συγκεκριμένα για ένα φάρμακο, το οποίο ήταν 9 κουτάκια που έπρεπε να πάρω. Γιατί ένα κουτάκι είχε 20 μεθά, εγώ παίρνω 6 την ημέρα. Ναι. Τα οποία αντιστοιχούν ένα κουτάκι 3 ημέρες. Πήγα στο φαρμακείο. Το φαρμακείο μου έδωσε μόνο ένα κουτάκι. Το οποίο αντιστοιχεί μόνο για 3 ημέρες. Ναι. Επίωσα και έναν ευρώ. Μου είπαν ότι το σύστημα δεν έβγαζε ένα άλλο κουτάκι από μέσα. Όταν θα ξαναπάω, για να πάρω τα 9, θα τα παίρνω ένα-ένα. Τι θα κάνω και θα πληρώσω άλλα για το ίδιο κουτάκι? Να μας πει αμέσως ο κύριος Στρόπης. Έχετε πολύ δίκιο, κύριε Αντώνη. Έχουμε πει ότι η συμπληρωμή είναι ένα ευρώ αναπροϊόν. Δηλαδή, ανεξάρτητα αν είναι 9 κουτάκια, εφόσον πρόκειται για το ίδιο προϊόν, για το ίδιο φάρμακο δηλαδή, είναι 1 ευρώ που πρέπει να πληρώσει ο κύριος. Δεν πρέπει να πληρώσει. Δεν θα ξαναπληρώσει όταν πάει, αλλά θα πηγαίνει κάθε 3 μέρες. Εντάξει. Δεν ξέρω τους λόγους που πήρε μόνο αυτή τη μικρή ποσότητα. Τη στιγμή που η συνταγή του αυτή ήταν για μεγαλύτερη. Αυτή τη μικρή ποσότητα του έδωσαν. Ενδεχομένως να ήταν θέμα με το απόθεμα που είχε το φαρμακείο. Άρα, όταν δεν είναι επαναλαμβανόμενη συνταγή, αλλά χρειάζεται μέχρι την ολοκλήρωση της θεραπείας, για παράδειγμα 9 κουτάκια, όπως μας είπε τώρα ο κύριος Αντώνης, μπορεί να τα πάρει όλα μαζί. Ναι, ναι, αν η συνταγή σου γράφει πάνω. Μόνο στην επαναλαμβανόμενη δεν μπορείς να τα πάρεις όλα μαζί. Στην επαναλαμβανόμενη μπορείς να παίρνεις για ένα μήνα. Ναι. Αυτό λέμε, ότι μπορείς να παίρνεις φάρμακα για ένα μήνα. Δεν μπορείς δηλαδή να πάρεις φάρμακα για 6 μήνες.
Οπότε υπολογίζεται εκεί πώς είναι η ποσότητα που πρέπει να πάρω για ένα μήνα και παίρνει για ένα μήνα όταν πρόκειται για επαναλαμβανόμενη. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως φαίνεται ότι δεν ήταν τέτοια μορφή το θέμα. Απλά έφυγε από το φαρμακείο με λιγότερα κουτάκια από ό,τι έπρεπε να πάρει. Άρα κύριε Αντώνη, δύο τεινά υπάρχουν. Ή το φαρμακείο δεν είχε περισσότερα σκευάσματα που πήγατε και σας έδωσαν τα τρία. Οπότε θα πρέπει να πάτε και να ζητήσετε και τα έξι που έχουν απομείνει, όλα μαζί, χωρίς να πληρώσετε επιπρόσθετα χρήματα. Είτε δεν είχε κατανοήσει καλά ότι δεν θα έπρεπε να τα δίνει όλα, ότι έπρεπε να τα δώσει όλα μαζί. Ένα από τα δύο μπορεί να ισχύει. Μου είπε ότι το σύστημα δεν έβγαζε περισσότερα. Το σύστημα δεν έβγαζε περισσότερα. Έτσι μου είπε. Και μου έδωσε ένα κουτάκι μόνο. Τα 9 κουτάκια είναι για ένα μήνα. Τα 9 κουτάκια είναι για ένα μήνα που ήταν. Ναι, ναι, το κατανοήσαμε αυτό. Μα του είπε το σύστημα. Εδώ ο υπεύθυνος του συστήματος μας λέει ότι δεν είναι έτσι. Συζητήστε το με το φαρμακοποιό σας. Επειδή δεν γνωρίζω ακριβώς για ποιον προϊόν πρόκειται, αν είναι, ας πάρει ένα τηλέφωνο στον οργανισμό να το κοιτάξουμε, να του απαντήσουμε. Ας πούμε, να δούμε ακριβώς τι περιλαμβάνει στο σύστημα μας. Ακούεις. Ναι. Συγγνώμη, να πω ακόμα κάτι. Ναι. Το τηλέφωνο 17.000 να το κλείσουν. Πήρα 200 φορές και δεν μου απαντήσαν. Να το κλείσουν τέτοια για να μην ταλαιπωρείται ο κόσμος. Είναι μεγάλη ταλαιπωρία το 17.000. Δεν απαντούν. Αυτό είναι, αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να το δείτε όμως. Είναι 200 φορές εγώ. Είναι κάτι που γνωρίζουμε ότι λόγω του μεγάλου φόρτου των τηλεφωνημάτων στα πρώτα στάδια του συστήματος υπήρξαν κάποια προβλήματα και γι' αυτό και εμείς στον οργανισμό έχουμε συστήσει υποστηρικτικές ομάδες και για τα θέματα των δικαιούχων και για τα θέματα των παροχέων, έτσι ώστε πολλά από τα τηλεφωνήματα να μεταφέρονται στον οργανισμό για να μπορεί να εξυπηρετείται ο κόσμος. Οπότε θεωρούμε ότι είτε μέσω του 17.000 είτε μέσω του ιδίου του οργανισμού, ο κόσμος παίρνει τις απαντήσεις που πρέπει να πάρει. Οπότε και ο κύριος, εάν θέλει να επικοινωνήσει με τον οργανισμό, πολύ ευχαρίστως να δούμε τη συγκεκριμένη περίπτωση για να το απαντήσουμε. Μπορούμε να δώσουμε το τηλέφωνο του οργανισμού. Δεν το έχουμε. Να μας βοηθήσει το control, σας παρακαλώ, το τηλέφωνο του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας, για να μπορέσουμε να το δώσουμε, να το ακούσει και ο κύριος Αντώνης. Πώς μπορώ, ρωτάει ο κύριος Γιώργος, να πάρω το μοναδικό κωδικό επαλήθευσης για τον ηλεκτρονικό μου φάκελο, για να έχω πλήρη πρόσβαση στα προσωπικά και ιατρικά μου δεδομένα. Μάλιστα. Αυτό, για να έχουμε αυτή την πρόσβαση, χρειαζόμαστε δύο κωδικούς. Τον έναν κωδικό μας το δίνει ο προσωπικός μας ιατρός, όταν θα τον επισκεφτούμε την πρώτη φορά. Να τον ζητήσουμε, θα τον τυπώσει από το σύστημα και θα μας τον δώσει, θα αναγράφεται εκεί. Και ο δεύτερος κωδικός έρχεται στο email μας. Δηλαδή, όταν το ζητήσει ο γιατρός, την ίδια ώρα φεύγει και έρχεται ένας δεύτερος κωδικός στο email μας, ο οποίος ισχύει για 24 ώρες. Γι' αυτό, αφού το ζητήσουμε από τον προσωπικό μας γιατρό, εντός 24 ώρων πρέπει να προβούμε σε αυτήν τη σύνδεση. Διαφορετικά, δεν το κάνουμε, θα πρέπει να ξαναζητήσουμε από τον προσωπικό μας γιατρό να μας ξαναεκδώσει έναν καινούριο κωδικό. Είναι μια εύκολη διαδικασία. Κάποιος μπορεί να την κάνει πολύ εύκολα. Η σύνδεση γίνεται με το πάτημα ενός κουμπιού. Βάλεις τους δύο κωδικούς, πατάς το κουμπί και συνδέεσαι. Οπότε άμεσα αποκτάς πρόσβαση και βλέπεις πάνω όλες τις υπηρεσίες που σου παρασχέθηκαν στα πλαίσια του συστήματος. Κύριε Αντώνη, 2255-7200 είναι το τηλέφωνο του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας για να μπορέσετε να απευθυνθείτε εκεί. Μία τηλεθεάτρια, κυρία Βαλάντο, έχει παραπεμπτικό για MRI, το οποίο παραπεμπτικό της δόθηκε όμως πριν το ΓΕΣΥ. Και αυτά τα παραπεμπτικά, όπως και τα ραντεβού στους ειδικούς γιατρούς και τα παραπεμπτικά για τα MRI, έχουν πει ότι ισχύουν μέχρι το τέλος Αυγούστου. Ισχύουν μέχρι το τέλος Αυγούστου, μπορεί να πάει να τα εκτελέσει κανονικά απευθείας, όπως ήταν η μέρα του ραντεβού της, καταβάλλοντας μόνο τα 6 ευρώ. Δηλαδή δεν θα χρειαστεί να πληρώσει περισσότερα. Αλλά μετά τις 31 του Αυγούστου. Ναι, αν είναι μετά, τι θα πρέπει να γίνει. Μετά τις 31 Αυγούστου. Γιατί ξέρετε, είχαμε και πολλές ώρες αναμονής. Είναι πολύ πιθανό να είναι μετά. Θα πρέπει να πάνε στους προσωπικούς τους ιατρούς πλέον, εφόσον το ΓΕΣΥ έχει λειτουργήσει, να πάρουν παραπεμπτικά, τα οποία θα μπορέσουν να εκτελέσουν είτε στο δημόσιο τομέα είτε στον ιδιωτικό τομέα. Υπάρχει πλέον η επιλογή στον κόσμο. Πρέπει να το τονίζουμε αυτό, ότι οι προσωπικοί ιατροί μπορούν να μας δώσουν παραπεμπτικά για να μπορούμε να τα διεκπεραιώσουμε είτε σε γιατρούς του δημόσιου είτε σε γιατρούς του ιδιωτικού τομέα, που είναι πάντοτε φυσικά εγγεγραμμένοι στο ΓΕΣΥ. Στο σύστημα υγείας. Με τους φροντιστές υγείας τώρα τι γίνεται? Για ποιον ακριβώς θέλω? Αν κατάλαβα καλά το ερώτημα, αντιλαμβάνομαι ότι έχει να κάνει με τις φροντιστές υγείας, είναι τα άτομα που προσέχουν άτομα που έχουν προβλήματα σε κατοίκον
αποστολή. Αυτές είναι οι υπηρεσίες που μπαίνουν στη δεύτερη φάση του ΓΕΣΥ, δεν μπαίνουν στην πρώτη φάση του ΓΕΣΥ. Γενικά να πούμε ότι οι κατοίκων επισκέψεις δεν περιλαμβάνονται στην πρώτη φάση. Το ΓΕΣΥ θα καλύπτει κατοίκων επισκέψεις στη δεύτερη φάση, δηλαδή από την 1η Νέχτου του 2020, από προσωπικούς ιατρούς. Αλλά προς το παρόν είναι εκτός του συστήματος οι κατοικών επισκέψεις. Φυσικά αντιλαμβάνομαι ότι το Υπουργείο Υγείας συνεχίζει κάποια προγράμματα που είχε με φροντιστές, τους οποίους στέλνει κατοίκων για να παρέχουν συγκεκριμένες υπηρεσίες σε κόσμο. Αυτά το Υπουργείο Υγείας τα συνεχίζει. Μάλιστα. Αν κινδυνέψει οποιαδήποτε ζωή, και είναι το τελευταίο αυτό ερώτημα, επειδή περιμένει περισσότερο καιρό για να δει ένας προσωπικός γιατρός τον ασθενή, ποιος θα έχει την ευθύνη? Κοιτάξτε, δεν υπάρχει κανένας λόγος να κινδυνεύσει καμιά ζωή επειδή κλείστηκε ένα ραντεβού σε μια εβδομάδα. Αν είναι κάτι επίγον, είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν επιλογές στους δικαιούχους. Αν είναι κάτι επίγον, μπορούν να αποταθούν είτε στις πρώτες βοήθειες, είτε να επικοινωνήσουν με τον προσωπικό τους ιατρών για να τους δώσει κάποιες οδηγίες, ενδεχομένως τι θα πρέπει να κάνουν, είτε αν πρέπει να κάνουν κάποιες αναλύσεις κλπ. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να κινδυνεύσει ζωή και να τρέχουμε εκ των υστέρων να βλέπουμε ποιος έχει τις ευθύνες. Οι επιλογές υπάρχουν. Μπορεί να συνεννοηθεί με τον προσωπικό του ιατρό. Προφανώς, όταν εξηγήσει στον προσωπικό ιατρό ότι πρόκειται για κάτι επίγον, ο προσωπικός ιατρός αναμένεται ότι θα επισπεύσει το ραντεβού μαζί του για να τον εξυπηρετήσει. Αλλά αν παρά τα αυτά δεν καταστεί δυνατόν να το δει ο προσωπικός ιατρός, μπορεί πάντοτε να επισκεφτεί τις πρώτες βοήθειες για να μην φτάσουμε σε ανεπιθύμητες καταστάσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πρέπει να ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Έχει διαφανεί σε έρευνα ότι ο κόσμος χρειάζεται περισσότερη ενημέρωση για το πώς λειτουργεί το σύστημα. Καλή συνέχεια σας εύχομαι. Να πάμε τώρα στον ανταποκριτή μας στην ΠΑΦΟ, εμείς κυρίες και κύριοι. Τροχαίο πάλι. Ένα τροχαίο θα μας μεταφέρει ο Μάριος Ιγνατίου. Νοσηλεύεται σε σοβαρή κατάσταση μοτοσυκλετιστής. Μάριε, καλό σου μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Μαρίνα, κυρίες και κύριοι. Δυστυχώς. Κάθε μέρα για τροχαία μιλάμε. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Αυτό ακριβώς θα ήθελα να σου πω, Μαρίνα, ότι δυστυχώς πάει πλέον να αποτελεί και είδηση, αλλά μας αναγκάζουν οι εξελίξεις να αναφερόμαστε σε αυτά. Ακόμη ένα τροχαίο, μια σύγκρουση η οποία είχε ως αποτέλεσμα ένας συμπολίτης μας από την ΠΑΦΟ, ηλικίας 62 ετών, να διακομιστεί στο νοσοκομείο ΠΑΦΟ αρχικά και στην συνέχεια στο νοσοκομείο Λευκοσίας, λόγω της σοβαρότητας της κατάστασής του. Αφελπίσουμε ότι θα είναι ένα ατύχημα το οποίο δεν θα έχει άσχημες εξελίξεις, και με την ευκαιρία να στείλουμε και ένα μήνυμα στον κόσμο, ιδιαίτερα αυτό το τριήμερο που θα μετακινείται περισσότερο στους δρόμους, να είναι προσεκτικό και να ακολουθεί τις οδηγίες της αστυνομίας και βεβαίως της τροχαίας. Έτσι αρχίσαμε, Μαρίνα. Και εμείς την εκπομπή, φορούσε κράνος. Μαρίνα, η αστυνομία στην ανακοίνωση δεν έδωσε περισσότερες πληροφορίες και επειδή είναι πολύ έξω το ζήτημα, θέλουμε και να είμαστε και εμείς φιδωλοί. Τις σωστές αποστάσεις, γιατί είναι μια πτυχή η οποία είναι σημαντική για την πορεία των εξετάσεων. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μάριε Ιγνατίου. Ανησυχίες υπάρχουν, κυρίες και κύριοι, από τις πληροφορίες ότι ο πορθητής εντός με των επόμενων ωρών ή και ημερών αναμένεται να κατεβάσει τρυπάνι. Κάποιες εφημερίδες από τον τουρκικό τύπο λένε ότι κατέβασε ήδη τρυπάνι. Ο Νικόλας Μαρκαντώνης θα μας δώσει το ρεπορτάζ.